φίλοι και φίλοι YouTube. Σήμερα είναι πολύ χαρούμενη μέρα για μένα, επειδή κάνω το πρώτο μου βίντεο. Και σκεφτόμαι να κάνω μερικά βίντεο για αυτό το κανάλι, καθώς προχωράμε, να κάνω πιο πολλά βίντεο. Και κάνω σήμερα ένα vlog συζήτησης, για να δούμε πώς θα τα πάμε με το κανάλι. Λοιπόν, να συζητώ. Αυτό το πράγμα δεν θα χρειαστούν πια, βασικά αυτό δεν θα χρειαστούν, για να το ξαναδείξω στο τέλος, κάπως έτσι. Και μετά θα το πετάξω. Ωραία. Να συζητούμε. Με Λίνο Κωνσταντίνο, είμαι από την Ελλάδα. Είμαι 11,5 χρονών, σχεδόν 12. Γεννήθηκα στις 6 του Οκτώβρη 2003. Μένω στην Κύπρο, αλλά είμαι από την Ελλάδα. Γονείς μου είναι την Ελλάδα. Έχω ένα μικρό αδερφό που είναι σχεδόν 7. Και πάω σε ένα σχολείο, ειδικά εδώ πέρα που θα βλέπουν πιο πολύ Κυπραίοι τα βίντεο μου. Θα ξέρω το δημοτικό σχολείο του Λυκαβητού που είναι το κοντά. Και είχα συγκεκριμένο λόγο που το κάνω τώρα τον Ιανουάριο, έτσι για να κάνω ένα cool up, να κάνω cool down και συνήθως είμαι ντροπαλούλης και τέτοια, αλλά σήμερα σκέφτομαι να δείξω ότι μπορώ. Οι αγαπημένες μου σχολείες είναι το ποδόσφαιρο, είμαι φανατικός οπαδός της Μπαρσελόνας, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Έχω και το Μέση στη φανέλα, θα φαίνεται πολύ καλά στην κάμερα. Αλλά... περίμενα. Οκ, γύρισα. Βέβαια. Την πήρα από την Κρήτη που πήγα για διακοπές. Ναι. Και μου αρέσουν πολύ τα ηλεκτρονικά παιχνίδια και το ποδόσφαιρο. Το διάφορα δεν μου αρέσει καθόλου. Δεν μου αρέσει καθόλου να διαβάζω βιβλία. Το αγαπημένο φαγητό είναι η πίτσα, τα πάντα μακαρόνια, τα λαζάνια. Τα φρούτα δεν μου αρέσουν καθόλου. Δεν μου αρέσουν καθόλου τα μανιτάρια, οι ντομάτες, οι ηλιές. Τι άλλο, οι πιπεριές. Τι άλλο μ' αρέσει, δεν μ' αρέσει το ξεροψημένο χαμ. Τι άλλο μ' αρέσει. Δεν μ' αρέσει το κρυθαράκι. Νομίζω αυτά. Και τα μακαρόνια που φτιάχνονται στο χωριό. Ναι. 7 πράγματα είναι στο σύνολο. Και έχω Twitter, επειδή μιλάω πολύ κυπριακά, μπορώ να έχω λίγο κυπριακή προφορά. Μιλάω πολύ κυπριακά για να καταλαβαίνουν οι συμμαθητές μου, οι γειτόνοι, επειδή δεν καταλαβαίνουν και πολύ ελληνικά. Επίσης είμαι άριστος μαθητής στα μαθηματικά, αλλά είμαι πάρα πολύ αγχωμένος, δηλαδή όταν κάνω διαγωνίσματα και δεν τα πηγαίνω καλά. Σε δεύτερη τάξη όταν ήμουνα, τα πήγαινα άριστα. Όλα μου τα διαγωνίσματα ήταν άριστα. Θα σας έδειχνα τώρα, αν ήταν εδώ,
αλλά τα πετάξαμε επειδή η κοπέλα μας έριξε λάδι. Τώρα ναι, του χρόνου θα πάω γυμνάσιο. Θα κάνω vlogs σχεδόν κάθε εβδομάδα, όποτε έχω χρόνο. Συνήθως δεν έχω χρόνο να κάνω, να έχω στον ελεύθερο μου χρόνο, επειδή έχω πολλά μαθήματα, μας βάζει πολλά μαθήματα τώρα, επειδή για να είμαι πιο άταχτη στο σχολείο και τέτοια. Ναι. Οπότε θα προσπαθήσω καθημερινά να κάνω βίντεο. Μην γράψετε ότι γιατί δεν έκανες βίντεο, γιατί δεν έκανες βίντεο την άλλη μέρα. Αν γράψετε καμιά φορά, θα σας πω το λόγο. Δεν μπορώ καθημερινά. Εγώ ιδιαίτερα πηγαίνω αγγλικά, σχολείο, ιταλικά, πηγαίνω κιθάρα, κολύμπι που το σταμάτησα, γιουπί. Πηγαίνω ποδόσφαιρο στην Ακαδημία του Ευθυμιάδη, με τις πιο γνωστές ακαδημίες της Κύπρου. Φυσικά και θα κάνω και βίντεο όταν πηγαίνω διακοπές. Ας πούμε, μπορεί φέτος, το 2015, να πάω Ισπανία. Ναι, ένας καλός λόγος. Και θα πάμε και στο προπονητικό κέντρο της Μπαρσελώνας και μπορούμε να πάρουμε αυτόγραφα, να έχουμε φωτογραφίες, να πάμε τι άλλο κάνουμε. Προσπαθώ να μείνω και μόνιμα εκεί πέρα, ναι. Είναι λίγο σκοτεινά επειδή είναι ανοιχτό το φως, όπως βλέπετε. Αλλά είμαι εδώ πέρα που μπλοκάρει το φως, που βάζει η κοπέλα τα πιάτα. Δείτε. Και επίσης, παρήγγειλα αυτό ενετέλειο για της Μπαρσελώνας. Ναι, γι' αυτό είμαι φανατικός παδός. Οπότε, ελπίζω να σας άρεσε το πρώτο μου βίντεο. Θα το κάνω upload ή σήμερα το βράδυ, αν θα πάτε μέσα λεπτά, ή θα το δείτε αύριο ή μεθαύριο ή μεθαύριο. Δηλαδή ή στις 20 σήμερα, ή στις 21 του μηνός, ή στις 22. Σήμερα έχουμε 20. 19, 20. Δεν ξέρω. Ναι, ελπίζω σας άρεσε το πρώτο μου βίντεο. Να βάζετε likes. Λοιπόν, και εγώ θα βάζω likes. Θα γράφω κάτω comments. Γράφετε κάτω στα comments αν σας άρεσε. Τι να κάνω. Φυσικά όσοι ξέρουν το Minecraft, θα παίζω και Minecraft, θα παίζω Happy Wheels, θα παίζω τρομακτικά παιχνίδια που βαριέμαι να τα παίζω νύχτα, επειδή θα είναι πάρα πολύ ώρα. Θα το παίζω το μεσημέρι, τα Σαββατοκύριακα θα το παίζω το πρωί. Ναι. Οπότε... Οπότε... Yeah.